Κυρίες και κύριοι, ο 1J, ο Βλάκας, ο 3J και ο 2J. Δεν είναι κάποιο show, απλά είναι το Q&A 12. Μαλάκα. Sorry. Hello! Καλώς όρισες στο Q&A 12. Αν βλέπεις ακόμα, μετά από εκείνο το απέσιο intro, πριν ξεκινήσω να πω κάτι που λέω σε σχεδόν όλα τα Q&A για τους καινούριους subscribers. Υπάρχουν πάρα πολλά προηγούμενα Q&As, so ήδη απάντησα πολλές λογικές ερωτήσεις. Ειδικά τα πρώτα 3 Q&As ήμουν πιο σοβαρός. Κάπως ελείψαν οι καλές ερωτήσεις. Επίσης πήρα περίπου 27.000 ερωτήσεις και θα απαντήσω περίπου 40. So αν δεν είναι μέσα η ερώτηση σου, μην κάνεις παράπονα. Αναγκάζομαι να το λέω σε κάθε fucking βίντεο που έχει σχέση με comments. Μαλάκα, σταμάτα να φωνάζεις. Να ξέρεις δεν σε φοβάται κανένας. Σκάσε! Σκάσε εσύ παλιό γκέι γκον γκέι. Let's go! Αν η μητέρα σου και οι φίλοι σου άλλαζαν σώματα και για να επανέλθουν στο κανονικό του σώμα έπρεπε να γαμίσεις μια από τις δύο, ποια θα γαμούσες? Δεν θα διάβαζα καν αυτή την ερώτηση επειδή ήδη την απάντησα σε προηγούμενα Q&A, αλλά πήρε σχεδόν 1000 likes. What the fuck? Δεν θα την απαντήσω επειδή ήδη την απάντησα. Go and fucking find it. Αν σου έλεγαν δύο κοπέλες, ωραίες, την ίδια μέρα να κάνετε σχέση και εσύ έλεγες πως θες να το σκεφτείς στο τέλος, τι ακριβώς θα έκανες? Άκου, ζούμε στο 2015. Γιατί να μην είχαμε σχέση και οι τρεις μαζί? My imaginary gomenes. Να βάλεις τον Βλάκα να κάνει beatbox και εσύ να ραπάρεις. Βλάκα! Είσαι έτοιμος? Κάμε beatbox. Beatbox τούτο. Yo, ο Βλάκας κάνει ντου. Τα είχα κάνει beatbox, την είπαν του. Δεν ξέρω τι σκατά κάνει. I'm supposed to rap but this shit ain't funny. Man, I don't care what he say. Me rapping like this I'd rather be 3J. Τι σκατά μου λέτε να κάνω? Σκανεί ρε! Fuck! Με ρωτάει ο Άγιος Πέτρος, θες να έρθεις στον παράδεισο τέκνο μου? Εξαρτάται. Έχει ίντερνετ? Με ρωτάει κι άλλος Κριστιάνο Ρονάλντο, ας σου έδιναν 10 εκατομμύρια ευρώ για να πάρεις πίπα από έναν άντρα και αυτό δεν θα το μάθαινε κανείς παρά μόνο εσύ και αυτός, τι θα έκανες? Ρε φίλε, για 10 εκατομμύρια ευρώ θα του έπαιρνα πίπα και ας το μάθαινε όλος ο κόσμος. I don't give a fuck! Έχω 10 εκατομμύρια ευρώ! Like, fuck you! Θα έκανες ποτέ έτσι το μαλλί σου? Με λένε SpongeBob. Έχεις τον 3J, τον Lil Wayne και τον διευθυντή του Λύκειου Παραλιμνίου. Πρέπει να σκοτώσεις έναν, να γαμίσεις έναν και να παντρευτείς έναν. Go! Πρόσεχε τι θα πεις. Να σκοτώσω τον 3J και να παντρευτείς τον Lil Wayne. Να παντρευτώ τον 3J? Σίγουρα όχι. Να γαμίσω τον 3J? Μαλάκα, τι αρρωστημένη ερώτηση είναι αυτή ρε? Θα προτιμούσες να σε γαμίσει? Ρε μαλάκες, τι στον πούτσο παθαίνετε με τις σεξουαλικές ερωτήσεις? Jesus Christ! Θα προτιμούσες να σε γαμίσει ένας μαύρος για μια φορά και μετά όλα καλά ή ξαφνικά να τυφλωθείς και να μην βλέπεις για όλη σου τη ζωή?
Wow, ρατσισμός! Cool! Επίσης έγραψες χαχαχα. Εσύ θα προτιμούσες για όλη σου τη ζωή να είσαι τυφλός παρά απλά μια φορά να σε γαμίσει ένας μαύρος, ας πούμε? Δηλαδή οι ερωτήσεις σας δεν είναι καν λογικές. Ναι, θα προτιμούσα να με γαμίσει ένας μαύρος επειδή δεν θέλω ολόκληρη ζωή να είμαι τυφλός. Και τώρα με ακούει καμιά μάμα και νομίζει ότι μόνο μαλακίες λέω. Εκτός αν ήταν ο Lil Wayne. Αν ήταν ο Lil Wayne θα προτιμούσα να ήμουν dead, cause he'd fuck me like Tucci. Ποια είναι η γνώμη σου μεταξύ φιλίας ενός άντρα και μιας γυναίκας? Να δεις το boys vs girls. Έχω δύο. Διαφήμιση. 2J. Γιατί οι γονείς μας όταν τους ζητάμε κάτι μας λένε μας λένε δεν έχουν λεφτά και μετά πάνε και παίρνουν τσιγάρα? That's a good motherfucking question. Μανώλη, θα σου πω τώρα μια σκληρή αλήθεια. Κατά βάθος είμαστε όλοι εγωιστές. Και κατά βάθος οι γονείς σου σε αγαπάνε, αλλά σε καθημερινές πράξεις στα αρχίδια τους για σένα. Νομίζεις θα σου δώσουν εσένα 10 ευρώ από τη στιγμή που θέλουν να πιούν τσιγάρο? They're like, fuck you, Μανώλη! Το έχουν αυτό πολλές οικογένειες στην Ελλάδα και Κύπρο. Ας πούμε, παιδί μου, είμαστε σε δύσκολη φάση της ζωής μας και υπάρχει κρίση και δεν κρατάμε λεφτά. Αλλά εγώ μια ζωή έχω τσιγάρα στο στόμα μου. Ξέρω οικογένειες που δεν κρατάνε καθόλου λεφτά, αλλά πίνουν όλοι στην οικογένεια τσιγάρα. Μπράβο! Πάτε μπροστά like a fucking train! Choo-choo, motherfucker! Το ίντερνετ σου όμως το πληρώνουν. So shut the fuck up! Πες τον Βλάγα να πει άσπρη πέτρα ξεξασπρή και από τον ήλιο ξεξασπρότερη. Πέτω. Γιατί η γενιά μας έγινε τόσο σκατά? Κοπέλες που τον παίρνουν από τα 14, 12, ψευτομαγκές και μαλακίες. Γιατί Τσουζέ, γιατί ρωτάει ο Λευτέρης, γιατί? Να σας πω κάτι. Όλοι λέμε ότι πλέον η νεολαία έγινε της μπούτσας and shit. Αλλά για να είμαστε ειλικρινείς, τα πράγματα δεν αλλάξαν. Απλά σήμερα μπορούμε πιο εύκολα να δούμε τι κάνουν οι μικροί. You get me, bruv? Δηλαδή το 60, αν γαμιέτουν κάποια από τα 14 της, πώς να το μαθαίναμε όλοι? Μόνο από το μπλα μπλα. Δεν είχε Facebook, δεν είχε ίντερνετ, δεν είχαν κινητά. Οι πιθανότητες να το μάθουν 5 άτομα ήταν λίγες. So κάποια που το έκαμνεν από τέτοια ηλικία, δεν θα το μάθαινες. Σχετικά με τις ψευτομαγκές, απλά είναι η ηλικία. Και το 1860 οι μικροί νομίζαν ήταν μάγκες. Μάλλον. I don't know. Δεν τα ξέρω όλα. Οι ερωτήσεις σας... Φοβάμαι να μπω στη θάλασσα το καλοκαίρι επειδή έχω μια αμφιβολία. Υπάρχει περίπτωση να μείνω έγκυος από σπέρμα φάλαινων? Υπάρχει, αλλά υπάρχει επίσης η περίπτωση να δώσεις εσύ AIDS στους φάλαινες. Πόσο χρονών είσαι? What the fuck? Η επόμενη ερώτηση με κάνει να νιώθω τόσο ωραία. Ακούστε. Η μητέρα μου πιστεύει πως είσαι παιδεραστής και μου λέει εάν σου στείλω fan mail να αλλάξω όνομα για να μην με βιάσεις. Αλήθεια είναι? Κώστας Βολτατζής. Γιατί είμαι τόσο όμορφος? Να σε δούμε λίγο, Κώστα. Ναι, ομορφόπεδο ο Κώστας Βολτατζής. Yeah, αλλά το μαλλί σου εδώ, φίλε, μοιάζει με αυτόν εδώ. Μας έχεις πει πως δεν καπνίζεις. Ο 3J καπνίζει.
Όταν κάνεις τα βίντεο με το 3J, καπνίζεις αλήθεια ή όχι? 3J, είπες ότι δεν καπνίζεις, είσαι ψεύτης. Δεν καπνίζω. Μισώ τα τσιγάρα και το αλκοόλ. Αυτή τη μαλακία καπνίζω, ok? Αυτό δεν είναι τσιγάρο, δεν είναι καν ηλεκτρικό τσιγάρο. Δεν έχει μυρωδιά, βγαίνει ατμός. Δεν έχει καν καπνό. Δεν είναι τσιγάρο, εντάξει, καμιά σχέση. Απλά είναι για πλάκα, ok? Εγώ όμως αληθινό τσιγάρο καπνίζω. Σκάσε! Μαλάκα. Θα αλλάξεις ποτέ τα γυαλιά σου για να πάρεις πιο μοντέρνα? Πώς αντιμετωπίζεις τα άσχημα σχόλια, κριτικές στο YouTube και στο Facebook? Brush it off, motherfucker. Brush it off. Να σας πω την αλήθεια, πάρα πολλοί YouTubers το παίζουν και καλά. It's not a problem, I'm cool. Στα αλήθεια μας πληγώνει. Μπορεί να μην το παραδέχονται οι άλλοι YouTubers, but trust me, έτσι είναι. Μας πληγώνει γιατί βάζουμε πάρα πολλές ώρες δουλειά σε κάποια βίντεο και μετά έρχεται ένας μαλάκας. Είναι λίγο κλισέ αυτό που θα πω, αλλά όντως τα άσχημα σχόλια και το hating σε κάνει να είσαι πιο καλός. Επειδή βλέπεις ότι κάποιοι δεν είναι happy μαζί σου, so προσπαθείς να είσαι πιο καλός, να τους ικανοποιάς όλους. Δεν μπορώ να διαβάσω τα comments. Μπορείς να μας δείξεις το σπίτι σου? Λίγο δύσκολο τώρα. Μπορώ να σας δείξω μια φωτογραφία πως είναι έξω. Αυτό είναι το σπίτι μου απ' έξω. Γιατί ο πούτσος του γάρου να είναι τόσο μεγάλος? Για να σε γαμάει εσένα. Ariana Grande ή Katy Perry? Θα ήθελα να αυτοκτονήσουν και οι δύο. Batman ή Superman? Superman. Ας μείνουμε με το Batman μπλουζάκι. Γιατί δεν κάνεις ένα διαγωνισμό να έρθει σπίτι σου ένας φαν? Ήδη κάποιοι έρχονται έξω από το σπίτι και φωνάζουν 2J! Πες τον 1J να μιλήσει. 1J, έλα. Είσαι παιδί μου κεραυνός, σεισμός. Σταμάτα να χορεύεις. Σταμάτα να χορεύεις. Θέλω να μιλήσεις. Μίλα. 1J, μίλα. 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 Μαλάκα, μίλα. Μίλα. Μίλα, βγάλε μια φωνή, πες κάτι. Μίλα, μαλάκα, μίλα. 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 Μαλάκα, ειλικρινά, αν δεν να μιλήσεις. Μίλα. Έχεις προσπαθήσει να κάνεις στοματικό σεξ στον εαυτό σου? Βασικά, όποιος σου πει ότι δεν έχει δοκιμάσει, λέει ψέματα. Εγώ πάντως τα καταφέρνω. Και καλά, τόσο μεγάλη την έχεις? Γυναίκες. Ξέρεις ότι είσαι γκέι, ναι? Δεν είμαι γκέι γιατί δεν κάνω κάτι με άλλον άντρα, κάνω κάτι με τον εαυτό μου. Όντως, πείτε μου εσείς στα comments αν προσπαθήσεις να κάνεις στοματικό σεξ του εαυτού σου, είσαι γκέι. Εσύ πάντως ναι. Θα βοηθούσες ποτέ έναν καινούριο YouTuber καλώντας τον στην εκπομπή σου? Ήδη κάπως το έκαμα με τον Εμίλιο. Άτε ρε, σκάσε ρε. Να μου χάλει ρε κάουλε. Χομαι έργο ρε. You should check that shit out. Πότε έκανες πρώτη φορά σεξ? Περίπου 9 μήνες πριν να σε γεννήσει η μάνα σου. Oh shit! Νατάλια! Ποια είναι η γνώμη σου για σχέσεις από απόσταση? Oh shit! Αν θα φύγει για 2-3 άντε 4 μήνες για κάτι, αντέχει σχέση. Αν πήγαινε Αγγλία για να σπουδάσει όλο το χειμώνα, forget that shit! Forget that shit, Νατάλια! Forget it! Δεν είναι σχέση αυτό το πράγμα. Τώρα εννοείται εξαρτάται πόσο ερωτευμένοι είσαστε, πόσα χρόνια ήσασταν μαζί πριν να φύγει. Αλλά είναι...
Αν είσαστε ας πούμε ένα χρόνο μαζί και μετά ένα χρόνο θα λείπει, forget that shit, Νατάλια! Η επόμενη ερώτηση είναι η απόλυτη απόδειξη ότι δεν ξέρετε πλέον τι άλλο να ρωτάτε μετά από τόσα προηγούμενα Q&As. Αν ήσουν ένα δέντρο, τι δέντρο θα ήσουν? Θα ήμουν ένα U-tree. Γιατί είναι λίγο σαν το YouTube. Ονομάζεται U-tree. YouTube. Δεν βρήκα πιο αστείο όνομα για δέντρο στο Google, so... Αγαπητέ Τσούτζα, πιστεύεις ότι υπάρχει μετά θάνατον ζωή? Εάν όχι, τι πιστεύεις ότι γίνεται? Δεν θα πω τη γνώμη μου, επειδή 100.000 άτομα θα κάνουν unsubscribe. Δεν στο ρωτάνε συχνά, οπότε πώς είσαι Τσούτζα, όλα καλά? Thank you. Τόσες χιλιάδες ερωτήσεις που πήρα μέχρι τώρα, ποτέ δεν με ρώτησε κανένας αν είμαι καλά. Thank you, Fanny. Καλά είμαι. Βασικά... Τσούτζα, σκάσε! Και τώρα θα σας δείξω κάποια άτομα που απλά ήθελα να είναι στο βίντεο. Πιστεύεις πως υπάρχουν αληθινοί και καλοί rappers στην εποχή μας? Και βέβαια! Για να είμαι ειλικρινής, υπάρχουν και κάποιους rappers σήμερα που είναι καλύτεροι από κάποιους παλιούς rappers. Το πρόβλημα σήμερα δεν είναι οι rappers, είναι τα τραγούδια που βγάζουν, για το λόγο ότι η νεολαία μας σήμερα έχει IQ μπανάνας και ακούει ό,τι να είναι. Να σας το πω αλλιώς, okay? Για ποιο λόγο να φάω χιλιάδες, να πάω σε ένα επαγγελματικό στούντιο, να φάω πάρα πολλές μέρες να κάνω ένα τραγούδι με τέλεια παραγωγή, τέλειο νόημα, όταν μπορώ να κατεβάσω ένα σκατό beat που το ίντερνετ χάλια, να γράψω μαλακίες, να έχω ένα τραγούδι έτοιμο σε μια μέρα και η νεολαία να κάτσει να το ακούει πάλι και να τα γουστάρουν παραπάνω κιόλας και να τα χορεύουν in the clubs. Κατάλαβες, αυτό πλέον το έχουν καταλάβει οι καλλιτέχνες, ότι και να κάνουν ένα σκατά χάλια, σκατά κότσιρο τραγούδι, οι βλάκες θα το ακούν πάλι. Γι' αυτό που η μουσική σήμερα έγινε shit, γιατί οι μικροί πλέον δεν χρησιμοποιούν το μυαλό τους. Είναι σαν να μην έχουν αυτιά. Ακούν ότι να είναι shit μουσική, με shit rappers, με σκατά στίχους και δεν τους κόφτει και αρέσκει τους κιόλας. Ο Βλάκας έχει κοπέλα. Έχεις κοπέλα? Όχι, αλλά θα πάει ραντεβού με κάποια στο επόμενο επεισόδιο του Βλάκα. Εν τω μεταξύ, γιατί βάλεις πάλι το παλιό σου πουκάμισο? Okay. Πόσες φορές χέζεις την ημέρα? Θα σου απαντήσω με ένα τραγουδάκι, Αλέξη. Πες μου γιατί θέλεις να μάθεις αυτό το πράγμα. Χέζω όσες φορές χέζει και ένα λάμα. Δεν ξέρω καν, αυτή δεν είναι η ουσία. Δεν απαντάω, η ερώτηση σου είναι μαλακία. Yeah! Τι θα γινόταν αν ο Βλάκας ήταν έξυπνος? Τώρα είσαι πιο έξυπνος. Απόδειξέ το. Γιατί δεν αλλάζεις ρόλους τον 3J με τον Βλάκα, αφού ο 3J είναι πιο βλάκας που το Βλάκα? Ειλικρινά αυτό είναι το πιο ηλίθιο κανάλι στο YouTube.
Αν ήσουν ο Zayn, πώς θα αντιδρούσες με όλα τα cut for Zayn που γίνονται? Τελικά, χρειάζεται καν να είμαι ο Zayn. Look at this shit. Yeah. Τι νούμερο σου τι αν φοράει η μάνα σου? Το ίδιο size που φοράς και εσύ, λέω bitch. Βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις για την Κάτια. Το λοιπόν, θα σας πω κάτι σοβαρό. Έχω μάθει ότι πλέον δεν πρέπει να σας λέω τίποτε που έχει σχέση με την προσωπική μου ζωή. Στην αρχή ήθελα να σας τα λέω όλα για τη ζωή μου, να ξέρετε για τη ζωή μου, να βλέπετε πως είναι τα πράγματα, να νιώθετε ότι είστε στη ζωή μου, ας πούμε, και ότι εσάς κρύβω πράγματα and shit. Αλλά έκανα τη μαλακία και σας έλεγα και για τη σχέση μου. Γιατί ήταν μαλακία? Επειδή όταν χώρισα με την Κάτια σε κάποια φάση, αντί να το σεβαστείτε, κάποιοι από εσάς έκαναν τα πράγματα 1000 φορές χειρότερα. Στέλνετε μηνύματα στην Κάτια άσχημα, που τη στιγμή που δεν έχετε ιδέα τι έγινε καν. Πλέον, I'm not saying fuck off. Το μόνο που θα σας πω τώρα είναι ότι τα ξαναβρήκαμε την Κάτια, αλλά μην περιμένετε πλέον στο Instagram, στο Twitter, στο Facebook, στα videos να βλέπετε και πολλά πράγματα για τη σχέση μου. Έμαθα ότι πλέον δεν είναι κάτι που χρειάζεται να ξέρετε. Okay. Το λοιπόν, ετοιμαστείτε για την πιο σπάνια ερώτηση που υπάρχει. Μια τέτοια ερώτηση δεν έχω δει ποτέ ξανά σε όλο στο Facebook, σε κάθε fucking Q&A. Πολύ σπάνια ερώτηση, ok? Η κότα κάνει το αυγό ή το αυγό την κότα? Μαλάκες, θα με ρωτάτε κάθε φορά που βάζω status για Q&A. Η κότα κάνει το αυγό ή αυγό την κότα? Δεν είναι καν αστείο πλέον. Η μάνα σου έκανε και τα δύο. Αν θέλεις να ρωτήσεις κάτι για το επόμενο Q&A ή να είσαι σε κάποιο βίντεο που έχει σχέση με comments and shit, κάντε like το Facebook fanpage μου, υπάρχει link στο description. Προσέχετε τα fake Facebook fan pages και μην ρωτάτε όπου να είναι. Όταν θα κάνω Q&A θα το γράψω σαν status. Επίσης πουλάω μπλουζάκια και θήκες για κινητά, υπάρχουν links στο description, και το Instagram μου και το Twitter μου, everything's in the description. Εκεί που γράφει show more κάτω από το βίντεο. Και για όσους δεν το ξέρουν, επίσης έχω και ένα gaming κανάλι. Δεν είναι ανάγκη να σας αρέσουν τα παιχνίδια για να σου αρέσει το gaming κανάλι μου, επειδή δεν έχει σχέση με τα παιχνίδια που παίζω. Έχει σχέση με τις μαλακίες που γίνονται, με τις μαλακίες που λέω, γελάμε, the videos are funny, so go and subscribe to that shit, please, help me. Και εγώ πάω να κάνω λίγη παρέα του 3J και του Βλάκα. Χαστούκισε τον 1J στο τέλος του βίντεο. Μαλάκα.